Δώρο ζωής από μία 52χρονη γυναίκα, η οικογένεια της οποίας αποφάσισε να δωρήσει τα όργανά της. Η γυναίκα κατέληξε από ανέβρισμα εγκεφάλου στο Βενιζέλιο νοσοκομείο. Θα έλεγα ότι αυτό είναι η ουσία. Δηλαδή χάνεται ένας άνθρωπος, είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί, αλλά παρόλα αυτά μέσα από το θάνατό του μπορεί να δώσει το μεγαλύτερο δώρο που είναι ζωή σε 5, 6, 7 συνανθρώπους μας. Μία μεγάλη επιχείρηση στήθηκε μεταξύ 4 νοσοκομείων με σημείο αναφορά στο Βενιζέλιο. Η άτυχη γυναίκα χάρισε την ελπίδα αλλά και την ζωή σε 7 ασθενείς. Η διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Βενιζέλιο Πανάνιο εκφράζει τα θερμότερα συλληπιτήρια στην οικογένειά της και ευχαριστεί για τη μεγαλοψυχία της να προσφέρει ζωή μέσα από τη δωρεά οργάνων σε συνανθρώπους μας. Μεταξύ των οργάνων που έδωσε η 52χρονη είναι και οι πνεύμονες, με τον κύριο Κιούλμπαλη να σημειώνει πως η διαδικασία της επιτυχούς λήψης τους είχε πολλά χρόνια να σημειωθεί στη χώρα. Έδωσε το ΙΠΑΡ νεφρούς και πνεύμονες και πευκότες. Και οι πνεύμονες είναι μία μεταμόσχευση η οποία είχε να συμβεί στην Ελλάδα πάρα πολλά χρόνια και έχει γίνει με την ανάπτυξη στο ΟΝΑΣΙΟ τμήματος μεταμοσχεύσεων πνεύμωνα. Ο Ανέστης Κιούλμπαλης εξήγησε πως πρόκειται για μια απόφαση που είναι δύσκολη για τους συγγενείς, αλλά πρόκειται για μια διαδικασία που δίνει ελπίδα σε πολλούς ασθενείς που παλεύουν να ζήσουν. Το θέμα πάντα είναι να συγκατατεθεί η οικογένεια σε μια τέτοια πράξη και είναι πάρα πολύ τραγικό για μια οικογένεια να χάνει ένα δικό της άνθρωπο και ταυτόχρονα γίνει την ώρα να πρέπει να πάρει μια τέτοια απόφαση. Την ίδια ώρα, υπό το βάρος της υποστελέχωσης, η λήψη οργάνων πραγματοποιήθηκε από ιατρονοσηλευτικό προσωπικό που έδωσε μάχη για καλό σκοπό και δίνοντας για ακόμη μια φορά το μήνυμα πως η δωρεά οργάνων δίνει ζωή. Όλα αυτά βέβαια, δηλαδή η δωρεά οργάνων και η οργάνωση μιας τέτοιας επιχείρησης είναι μια δύσκολη οργάνωση και φανταστείτε σε αυτή τη φάση που το Βενιζέλιο υποφέρει. Το Βενιζέλιο το οποίο αυτή τη στιγμή τουλάχιστον ο χειρουργικός τομέας φαίνεται ότι δεν θα μπορεί να λειτουργήσει το επόμενο διάστημα. Συζητήθηκε χθες στα πλαίσια του χειρουργικού τομέα και η πιθανότητα να μεταφέρονται ασθενείς που χρειάζονται χειρουργικές επεμβάσεις επίγουσας στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο.